σας. Εκτός Ελλάδας αυτή η εκπομπή, αλλά μόνο τυπικά. Ουσιαστικά ίσως είναι η πρώτη φορά που βρίσκεται τόσο εντός της. Είμαστε στην Κολχίδα του Μύθου, κοντά στον Εύξηνο Πόντο, δίπλα του. Είμαστε στην Ιβηρία των Ρωμαίων και των Βυζαντινών, στη σημερινή Γεωργία. Γεια σας από την Τυφλίδα. Τον Ιούνιο η Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού εγκαινίασε τον Ελληνικό Πολιτιστικό Μήνα στη Γεωργία, στα πλαίσια της θεσμοθετημένης επικοινωνίας του ελλαδικού ελληνισμού με τον ελληνισμό της Διασποράς, αλλά και με όλους τους λαούς της γης στη βάση της φιλίας και της ισότιμης στενής συνεργασίας. Το ταξίδι αυτό έδωσε την ευκαιρία στη χώρα μας να ενθαρρύνει τη δημιουργική σχέση ανάμεσα σε πολίτες του κόσμου ελληνικής καταγωγής, αλλά και να εμπλουτιστεί η ίδια από τους μεγάλους πολιτισμούς φίλων λαών. Φέραμε ελληνικό πολιτισμό στο επίπεδο το ακαδημαϊκό σε ένα πανεπιστήμιο που διψάει να διδάξει τα ελληνικά και δεν μπορούσε. Δεν είχε βιβλιοθήκη. Φέραμε την πρώτη σύγχρονη ελληνική βιβλιοθήκη σε πανεπιστήμιο της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Την έκτισε η Γενική Γραμματεία μαζί με το Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, ήταν μια επιστημονική δουλειά και άλλες 10 θα κτιστούν τους επόμενους μήνες. Είναι για εμάς ό,τι το πιο σημαντικό. Είναι έργο ζωής. Για τον ελληνισμό τώρα με ρωτάτε τι είναι. Θα σας πω, είναι καταρχάς και μόνο η παρουσία μας και το ενδιαφέρον μας. Θέλω να πιστεύω ότι δείχνει στους ανθρώπους εδώ ότι η Ελλάδα είναι κοντά και θα είναι κοντά. Δεν είναι ανάγκη να φύγουν να έρθουν στην Ελλάδα, δεν είναι ανάγκη από απόγνωση να εγκαταλείψουν αυτά τα εδάφη. Ξέρουν ότι θα μας βλέπουν και δεν μας βλέπουν μόνο, θα βλέπουν έργο. Ωστόσο είναι υποχρέωση της Ελλάδας να είναι εδώ. Μας διέβεστε, αυτός είναι, αλλιώς θα παραιτιόμασταν όλοι. Αυτός είναι ο λόγος που υπάρχουμε. Αυτό το χωριό που βρίσκεται σε αυτό το παράδεισο, αλλά είναι ένας παράδεισος δύσκολος, είναι αμιγώς ελληνικό. Ακούτε ελληνικά, ποντιακά, μιας ηλικίας 200 ετών τουλάχιστον, ο οίκος, το οδόν και η συνείδηση είναι πιο δυνατή από πολλές ελληνικές συνειδήσεις μέσα στην Ελλάδα. Πόσοι κάτοικοι είναι εδώ, πόσοι Έλληνες? Εδώ τώρα πόσοι είσαστε ακριβώς? Είμαστε 500? Εδώ τώρα είναι 700, 500 όχι. Αλλά εμείς 1800. Και εμείς θέλουμε ακριβώς να βοηθήσουμε να μην φεύγει ο κόσμος. Βέβαια εμείς δεν θέλουμε να φεύγουμε. Γιατί ο πατέρα μου, ο μπαμπά μου εδώ είναι. Εμείς τα θέλουμε να είμαστε εδώ μαζί. Αλλά είναι πολύ δύσκολο να μείνετε εδώ τελικά. Ή με κάποια βοήθεια μπορείτε να το πετύχετε? Βέβαια, βέβαια. Ένα βοήθεια αν φτάνει σε Ελλάδα, εμείς εδώ είμαστε τσίπκαλα. Εμείς έχουμε τρία προβλήματα έχουμε εδώ, σε αυτό το χώριο. Όπως εμείς τώρα ζούμε στην Γεωργία, έχουμε τρία προβλήματα για αυτό το χώριο. Να ζει εδώ ο κόσμος, έχουμε τρία προβλήματα. Θέλουμε ένα τηλεόραση, θέλουμε τηλέφωνο και θέλουμε μεγάλο στράτο. Δρόμο. Να έχετε δρόμο να μπορείτε να πηγαίνετε. Άλλο δεν θέλουμε. Και εμείς ζούμε έτσι. Με το Θεό τι μετά. Άλλο δεν θέλουμε.
Κύριε Άθανς, θεωρείστε η ψυχή του ελληνισμού σε παγκόσμιο επίπεδο. Οι προσπάθειές σας έχουν θεωρηθεί ιδιαίτερα σημαντικές. Πείτε μου για τον ελληνισμό της Γεωργίας. Τους είχα θαυμάσει από την αρχή, γιατί είναι άνθρωποι ζεστοί Έλληνες και περήφανοι Έλληνες. Αυτό του είδα πάντοτε και με τις, όπως ένα παράδειγμα, σε ένα μικρό χωριό όταν είδα μια γριά και μου έλεγε της λέω τι χρειάζεσαι, λέει φάρμακα γιατί είμαι άρρωστος, αλλά λέει δεν έχουν έρθει τα φάρμακα και δεν πειράζει, λέει ίσως έτσι το θέλει ο Θεός, θα πάω στο σπίτι μια μέρα και θα πεθάνω. Και αυτό ήταν θαυμάσιο πράγμα. Είδα την αξιοπρέπεια της γυναίκας. Μάλιστα. Ήταν περήφανη, τέλος περήφανη γυναίκα. Αλλά και άλλοτε οι άνθρωποι εδώ θέλουν να δουλέψουν. Με έχουν ρωτήσει, μπορεί να μας βοηθήσετε να βρούμε δουλειές. Εσείς ξεκινήσατε χωρίς να έχετε μεγάλες ευκολίες στη ζωή σας. Αντίθετα, είχατε πολλές δυσκολίες. Ωστόσο, καταφέρατε, πετύχατε και σήμερα θεωρείστε ο σημαντικότερος Έλληνας της Διασποράς. Πότε όμως αισθανθήκατε ότι έχετε και υποχρέωση, ηθική υποχρέωση να βοηθάτε τους ανθρώπους σας και τους συμπατριώτες σας? Ήταν όταν η Τουρκία μπήκε μέσα στην Κύπρο. Από αυτή τη στιγμή μέχρι σήμερα δεν έχω σταματήσει ούτε μία μέρα. Κυρία Δημοπούλου, είστε υπεύθυνη της διοργάνωσης αυτού του καταπληκτικού ταξιδιού εδώ στη Γεωργία και μας δώσατε την ευκαιρία να γνωρίσουμε και να συναντήσουμε πράγματα που δεν φανταζόμασταν. Η δική σας η εντύπωση όμως από εδώ ποια είναι? Όπως και εσείς, έτσι και εγώ έχω μείνει κατάπληκτη με αυτή την υπέροχη γεωργιανή έκφραση αγάπης και συναισθημάτων που σήμερα στην εποχή μας δυστυχώς, ιδίως στο δυτικό κόσμο, είναι κάτι άγνωστο. Κάτι άλλο που επίσης είναι και δικό μας χαρακτηριστικό και το έχουμε ξεχάσει είναι αυτή το μάζεμα στο τραπέζι. Οι άνθρωποι αυτοί δίνουν πολύ μεγάλη σημασία στο να βρεθούν όλοι μαζί φίλοι, αγαπημένοι, να συζητήσουν και να κάνουν και τις καταπληκτικές αυτές προπόσεις. Τις ατελείωτες προπόσεις. Τις ατελείωτες προπόσεις, όπου πρέπει να έχεις και ειδικό ταλέντο για να τις κάνεις. Δεν μπορεί οποιοδήποτε. Εμείς τώρα δυστυχώς ευτυχώς μπήκαμε στο κλίμα και όταν γυρίσουμε είναι σίγουρο ότι προπόσεις θα κάνουμε. Ήδη αρχίσαμε και εκπαιδευόμαστε γι' αυτό. Μιλώντας με τόσους Έλληνες εδώ, ποια μηνύματα έχετε λάβει? Αγαπούν πάρα πολύ την χώρα τους εδώ, θέλουν να μείνουν, αλλά συγχρόνως θέλουν και να έχουν και μια θέση μέσα σε αυτή την κοινωνία, δηλαδή να έχουν μια οικονομική άνεση, θέλουν να παίξουν ένα ρόλο σοβαρό. Πιστεύω ότι όλα αυτά που κάνουμε θα το κρατήσουν τουλάχιστον τον ελληνισμό που θέλει να μείνει εδώ, γιατί υπάρχει και ελληνισμός που θέλει να γυρίσει πίσω, αυτό είναι γεγονός, δεν μπορούμε να το αμφισβητήσουμε. Εμείς από τη μεριά μας, στη Γενική Γραμματεία, αυτό το στόχο προσπαθούμε να εξυπηρετήσουμε. Να βοηθήσουμε πραγματικά τους Έλληνες εδώ να προσφέρουν στην κοινωνία που ζουν και να αναβαθμιστεί η θέση τους και η κοινωνική και η πολιτιστική και η οικονομική μέσα στην κοινωνία. Είμαστε σίγουροι ότι μέσα από αυτή την προσπάθεια έχουν πολλά να προσφέρουν και στους φίλους τους, τους Γεωργιανούς. Όσο αφορά και βέβαια την επιτυχία των πολιτιστικών εκδηλώσεων, είσαστε όλοι μάρτυρες, ήταν κάτι άλλο και δεν είχαμε μόνο Έλληνες αλλά και Γεωργιανούς. Όλα τα θέατρα είναι γεμάτα. Η επιτυχία είναι πραγματικά καταπληκτική και αυτό μας συγκινεί ιδιαίτερα όλους. Ο κόσμος διψάει για αυτό το πράγμα. Δεν έχει προσλαμβάνουσες παραστάσεις από την παράδοσή μας.
Και αυτό που του δίνουμε το ζητάει, το θέλει πολύ. Μας ρωτάνε πώς χορεύεται ο σπορς, θέλουν να τα μάθουν, θέλουν τη μουσική μας, θέλουν τα τραγούδια μας, θέλουν τα βήματα των χωρών μας. Είναι πάρα πολύ έτοιμοι να δεχτούν αυτό που τους φέρνουμε. Μας αγκάλιασαν πάρα πολύ, σαν να είμαστε στην πατρίδα μας. Αυτό που μου αρέσει είναι η αντίδραση του κόσμου σε ρυθμούς και με μελωδίες και μοτίβα βηματικά αναγνωρίσιμα. Εκεί είναι που αντιδρά και συμμετέχει και ενθαρρύνει. Αυτό ήταν κάτι που με συγκίνησε. Κάποιες διαφορές ή ομοιότητες που βρήκες να έχουν οι Έλληνες με το γεωργιανό λαό? Πιστεύω ότι είναι και αυτή αυθόρμητη. Είναι ζεστή. Είναι πολύ φιλικοί μαζί μας και πραγματικά αισθανόμαστε ότι ερχόμενοι εδώ πέρα βρήκαμε μια ανοιχτή αγκαλιά από αυτούς τους ανθρώπους. Και δεν συζητώ βέβαια για τους Έλληνες που είναι εδώ, γιατί είναι πραγματικά ένα ανεκτήμητο κομμάτι του πολιτισμού. Κάναμε δύο πράγματα. Κάναμε μια εκστρατεία φιλίας και πολιτισμού προς το γεωργιανό λαό ευρύτερα και κάναμε και μια εκστρατεία τόνωσης του ηθικού και αντιμετώπισης των προβλημάτων των Ελλήνων εδώ. Χωρίς τους Έλληνες δεν θα είχαμε έρθει ποτέ. Είμαστε Γενική Γραμματεία Απόδημου Ελληνισμού, είμαστε Υπουργείο Εξωτερικών. Επομένως αυτή είναι η έμφασή μας. Αλλά δεν μπορεί να υπάρξει ελληνισμός στον κόσμο εάν δεν υπάρξει φιλελληνισμός να τον αγκαλιάσει. Επομένως είχαμε αυτούς τους δύο μεγάλους στόχους, με πολλά επιμέρους βέβαια, τα οποία αντιμετωπίσαμε στην πορεία των 10 ημερών. Θα μιλήσουμε για αυτά τα επιμέρους, θα μιλήσουμε για την εκπαίδευση, για την υγεία, για τον πολιτισμό, για όλα. Βεβαίως. Κοιτάξτε, ας πάρουμε το κομμάτι του ελληνισμού. Εδώ αν θέλεις έχεις δύο μεγάλες βάσεις στις οποίες το στηρίζεις. Στηρίζεις το φρόνημά του το ελληνικό. Στηρίζεις δηλαδή την γλώσσα, τα ήθη, τα έθιμα, την αίσθηση ότι η Ελλάδα είναι κοντά. Αυτά είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί το να λέμε ότι κάποιος είναι Έλληνας μόνο και μόνο επειδή έχει αίμα ελληνικό, ειδικά στην Γεωργία δεν είναι παράλογο, γιατί πραγματικά αισθάνεσαι ότι οι άνθρωποι, αν και μπορεί να μην μιλούν τη γλώσσα ή να μην χορεύουν τους χορούς, είναι Έλληνες. Το αισθάνονται. Αλλά παρόλα αυτά η επαφή όλο και μειώνεται αν δεν έχεις και αυτά τα στοιχεία. Αυτό είναι ένα κομμάτι. Ένα δεύτερο κομμάτι βέβαια που είναι πάρα πολύ σημαντικό είναι και η οικονομική στήριξη των ανθρώπων αυτών. Ζεις σε δύσκολες συνθήκες στη Γεωργία. Δεν ζουν οι Έλληνες, όλοι ζουν σε δύσκολες συνθήκες. Αλλά εμείς δεν μπορεί να αγνοήσουμε το ελληνικό κομμάτι. Είναι παραπλανητικό αυτό που λέγεται πολλές φορές